Ο Μαρίν απέναντι στον Ξενόπουλο στα δίκτυα. 3-2 η ΑΕΚ. Γυρίζει το παιχνίδι με 10 ποδοσφαιριστές κόντρα στους 11 της Κηφισιάς. Από το 2-0 στο 3-2 η Ένωση. Ματικά, μάταλο στο rebound. Λάρης Μεσίλος, καλά την κέντρα. Η κεφαλιά και η μπάλα στα δίκτυα. Αυτός είναι που δίνει τη λύση. Ο Σίνης το 77. Λύνει τον δόξιο δεσμό για την ΑΕΚ και ανοίγει το σκορ στο Καστοδάρι. Από την Κηφισιά. Πέρασε καταπληκτικά ο Ρόκτα. Γυρίζει 4-0. Λούκα Γιώβιτς 4-0. Πέρασε η φορά, και εδώ το πέρασε. Αλλά και εδώ τελείο Μαρίνη, μπάλα περνά κεφαλιά στα δίκτυα. Πέρασε στο μάτς πριν από δευτερόλεπτα. Περνά και στην ιστορία του παιχνιδιού ο Μπαρνάβας Βάρκα. Πρώτο του γκολ με τα κυτρινόμαυρα και είναι ο Ηλίασον γυρίζει προς το πίσω δοκάρι. Ο Γιώβιτς σηκώνεται για την κεφαλιά. Ο Βίτα την διεκδικεί. Έρχεται και ο Βάρκα. Ένα σουτ και μπάλα καταλήγει στα δίκτυα από το Ρέντβας. 2-2 η ΑΕΚ ισοφαρίζει στο 8ο λεπτό των καθυστερήσεων. Αποτυχημένη εκεί από τον Ρέτσο και τώρα με τον Περέρα στην κόντρα η ΑΕΚ. Πάσα για τον Γιώβιτς, φτάνει στον Κοϊτά, το σούτ 1-0 η ΑΕΚ με τον Αμπουμπακάρη Κοϊτά. Να πατινάμε στο 5ο λεπτό από τον μόνο ποτέ. Τίποτα πια στη τύχη, τίποτα. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Κοίτα κερδίσει ο Πινέδα από ένα ακόμα λάθος. Είναι ο Βάρκα με την περιοχή. Είναι το Ζήνη, κρατάει ο Πινέδα μασκά. Η μπάλα 3-0 η ΑΕΚ. Αριστοκεντρικό γκολ από τον Ορμπελή Πινέδα από το 80. Υπάρχουν πολλές καθώς το Ζήνη. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά, πέρασε. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Ήρθε ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Μια ανάσα από την κατάκτηση του τίτλου